Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα, όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρεούλα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Το βίντεο ανεβαίνει γύρω στις 9 η ώρα. Πάμε να δούμε για σήμερα το θέμα ποιο είναι. Ποιο είναι για σήμερα το θέμα. Για να δούμε ρε παιδιά. Με τον άσο το ξυφών είσαι σε μια κατάσταση που βάζεις στη ζωή σου νέα δεδομένα ή έρχονται νέα δεδομένα, καινούριες ιδέες, καινούρια οράματα, συγκεντρώνεσαι, ηρεμείς, πάρα πολύ ωραία και περιμένεις μια επιτυχία. Εξαιρετικά μου το πας. Με τον ακόλουθο ξυφών επίσης μου λες ότι τώρα θα αρχίσεις να γίνεσαι πιο... πιο κοινωνικός, κοινωνική, πιο επικοινωνιακός δηλαδή, θα προσέχεις λίγο περισσότερο και επίσης αυτά που είναι κρυμμένα στη ζωή σου ήρθε η ώρα να φανερωθούν απροσδόκητα και επίσης λέτε ότι σκέφτεστε να κάνετε κάτι για να μάθετε κάτι, ας πούμε μπορεί να ξεκινήσετε να διαβάζετε ένα βιβλίο, αλλά βιβλίο που να έχει ας πούμε σε σχέση με το που πάμε, ξέρεις κάτι που να αφορά την πνευματικότητα κτλ. 3 ράβδι, λύσεις, θα αρχίσεις να βρίσκεις λύσεις ακριβώς γιατί ξεκουράζεσαι και σκέφτεσαι, δηλαδή καθαρίζει το μυαλό. Με τους 3 ράβδους λοιπόν περιμένεις ένα μέλλον, προσπαθείς να βρεις λύσεις για ένα μέλλον και θα ξεκινήσεις να κάνεις τα πρώτα βήματα και διαλέγεις σε ποια πλευρά θέλεις να πας, ποιο είναι το μονοπάτι σου. Ήσουν μέσα σε ένα σκοτάδι, δεν έβλεπες τίποτα μέχρι τώρα, ενώ τώρα αφήνεις αυτό το σκοτάδι, προχωράς μπροστά, αρχίζουν όλα και ξεκαθαρίζουν. Και με την κάρτα των ερωτευμένων περιμένουμε μία αγάπη, η οποία έχεις με αυτή την αγάπη μία ψυχική σύνδεση. Έχεις κάνει επιλογή για αυτή την αγάπη, η σχέση αυτή μάλλον είναι επανασύνδεση εδώ, έχει να κάνει με την εναρμόνιση αξιών, δηλαδή θα ξαναενωθείς με αυτόν τον άνθρωπο αλλά κάτω από διαφορετικές αξίες, ένωση, ισορροπία, ενότητα και πολύ ρομαντική διάθεση θα έχετε αυτό το χρονικό διάστημα, ειδικά διάθεση για αλήθειες. Καταπληκτικά μου το πάτε. Το άρμα. Δεν μπορούσατε να μου ξεκινήσετε καλύτερα γιατί το άρμα είναι η κίνηση. Δράση, επιτυχία, μόνο μπροστά κοιτάτε, ελέγχετε την κατάσταση, αποφασίζετε, γιατί λέει μέχρι τώρα μέσα σας μαχότανε 2 πλευρές. Τώρα αποφασίζετε σε ένα στόχο, ο οποίος ο στόχος αυτός, όποιος και να είναι, παράδειγμα είτε περιμένετε επανασύνδεση είτε οτιδήποτε άλλο, έχετε στόχο τώρα πια και ενώ παλιότερα μέσα στο μυαλό σας επικρατούσαν 2 απόψεις, να περιμένω ή όχι, τώρα είναι μία η άποψη. Και εδώ πέρα δείχνει ότι κοιτάτε μπροστά. Με τα 10 πεντάκτηνα λέτε ότι θέλετε να κάνετε οικογένεια ή να ενωθείτε με την οικογένεια ή να κάνετε οικογένεια, γιατί λέτε ότι θέλετε να έχετε μακροπρόθεσμη επιτυχία. Και εδώ ίσως έρθουν και κάποια κληρονομικά ζητήματα να συζητήσετε αυτό το χρονικό διάστημα. Ξαναενώνεστε με μέλη της οικογένειάς σας αν δεν ήσασταν στα καλά σας που λέμε, δεν είχατε μαλώσει. Και τώρα θα αποκτήσετε περισσότερα προνόμια σαν μέλος της οικογένειας. Με τα 7 πεντάκτηνα δείχνει ότι ξεκινάτε μία δική σας εργασία. Τι γίνεται? Μία επένδυση κάνετε που θα βάλετε προσωπική σκληρή δουλειά μέσα σε αυτήν, αλλά θα περιμένετε λέει επιτυχία, γιατί λέει επειδή ακριβώς θα βάλετε προσωπική δουλειά, αυτό λέει στο τέλος αυτοί οι καρποί των κόπου σας θα έρθουν στα χέρια σας και η αλήθεια είναι ότι εσείς βάζετε υψηλά στάνταρ και
Αυτό λέει θα σας φέρει μεγάλη τύχη. Σε ό,τι αφορά τα ερωτικά σας θα πω το ίδιο. Έχετε τώρα υψηλά στάνταρ στο μυαλό σας για το άτομο που σας ενδιαφέρει και δεν θα δεχτείτε τίποτα λιγότερο. Με τους 4 ράβδους εδώ, πω τι ωραία, 4 ράβδοι, κάποιος επιστρέφει πίσω και το σπίτι σας θα γεμίσει χαρά, γιορτή. Ένας γάμος εδώ, οικογενειακοί φίλοι, μπαίνουν στη ζωή σας καινούργιοι φίλοι. Επανένωση με άτομα που είχατε χαθεί από καιρό, δηλαδή παράδειγμα αν είχατε χωρίσει και είχαν κάποιοι φύγει από γύρω σας, τώρα ξανά ενώνεστε και θα νιώθετε ότι ανήκετε κάπου, δηλαδή ότι τελικά κάποιοι άνθρωποι σας περίμεναν παρόλα όσα είχαν συμβεί στη ζωή σας και θα ξαναπιάσετε επαφές. Με τον υπότι των ράβδων δείχνει ότι κάποιος θα κάνει μια επανάσταση για τον εαυτό του και θα έρθει κοντά σας, γιατί είναι ένας επαναστάτης αυτός ή αυτή τέλος πάντων, αν είσαι αγόρι εσύ που ακούς, με ένα είδος περιπέτειες βρίσκεται κοντά σου το άτομο που σε ενδιαφέρει και εκεί θα δεις τώρα ότι θα είναι για σένα αυτός ο ήρωάς σου τέλος πάντων, ο άνθρωπος ο οποίος σε γεμίζει πάθος, περιπέτεια και μάλιστα θα ζήσετε παράφορα πράγματα με την καλή την έννοια το λέω και θα δείξει πολύ θάρρος για να έρθει πίσω αυτός ο τύπος. Με τα 9 ξύφη όμως παρά το θάρρος, ακριβώς πρέπει να δείξει θάρρος γιατί με τα 9 ξύφη δείχνει ότι έχει ένα άγχος γι' αυτό, δηλαδή πώς θα γίνει, πώς να έρθω, γιατί νιώθω και κάποιες τύψεις. Σου την έφερα πισόπλατα στο παρελθόν. Δεν κοιμάται τώρα λοιπόν αυτό το χρονικό διάστημα από την υπερβολική σκέψη και μη σου πω ότι έχει και φιάλτες, γιατί όσο πλησιάζει ο καιρός για να κάνει την επανάσταση να έρθει κοντά σου, θυμάται τις βαθιές πληγές που είχε δώσει σε εσένα και τα αρνητικά γεγονότα που είχαν συμβεί. Απομονώνεται κάπου, προσπαθεί να απομονωθεί για να βρει τις δυνάμεις να το κάνει αυτό. Για να δούμε, δουλεύει το μυαλό του πάρα πολύ και με την εγκράτη εδώ, ο χαμός, πραγματικά ίσως χρειάζεται αυτός ο τύπος ή η τύπισσα μία βοήθεια από ένα άλλο πρόσωπο, ίσως κάποιον ειδικό, για να το βοηθήσει, γιατί λέει πρέπει να βρει μια ισορροπία μέσα του. Κάνει υπομονή η αλήθεια είναι, αν και θα σου πω, κάνει πολύ υπομονή, γιατί δεν κρατιέται από τη μία, δηλαδή έχει μεγάλη αναλλαγή το μυαλό του, γι' αυτό και μας λέει για υπερβολική σκέψη. Θα δείξει μια μετριοπάθεια γιατί έχει ένα σκοπό. Ο σκοπός λοιπόν που έχει είναι να έχετε μαζί ειρήνη, να τα βρείτε, να ηρεμήσουν όλα και να έχετε γαλήνη στη ζωή σας. Πάρα πολύ ενέργεια του τοξότη εδώ, μέχρι τώρα πάρα πολύ ενέργεια τοξότη, καρκίνος εδώ, χαμός γίνεται. Ταύρος επίσης. Και πάμε να δούμε και κρυός. Μάλιστα, πάρα πολύ ωραία, γιατί η κάρτα της δικαιοσύνης που βγαίνει σε όλες τις τράπουλες αυτό το χρονικό διάστημα είναι με το ζυγό εδώ ότι έχετε αδικηθεί πάρα πολύ. Βέβαια η δικαίωση έρχεται μέσα από αλήθειες που αποκαλύπτονται, μην ξεχάσεις τον άσο των ξυφών που είναι οι αλήθειες. Είπαμε ότι στο σύμπαν υπάρχει ένας νόμος, μάλλον πολλοί νόμοι, άγραφοι, οι οποίοι όμως έχουν να κάνουν με την αλήθεια. Η αλήθεια, αν έχεις δίκιο, θα εμφανιστεί μπροστά σου ή μπροστά στο άτομο που σε ενδιαφέρει και θα λύσει τα πάντα, γιατί λέει κάποιος πρέπει να απολογηθεί για αυτά που έχουν γίνει. Κάποιος πρέπει να απολογηθεί. Δεν φέρθηκαν σωστά. Δεν φέρθηκαν δεν φέρθηκαν με σωστό τρόπο απέναντί σας. Προφανώς έχουν υποθεί πολλά ψέματα εδώ. Ναι, βεβαίως και πραγματικά αυτό που είπα, ότι κάποιος θα αναγκαστεί να απολογηθεί με τα 8 ξύφη, ίσως είναι και ο ίδιος ο άνθρωπος που σας ενδιαφέρει και γι' αυτό μπερδεύονται πάρα πολύ οι σκέψεις. Αυτό το άτομο έχει μία ανασφάλεια αυτό το χρονικό διάστημα και θα έρθει πίσω με κάποιο είδους νοοτροπία θύματος, δηλαδή θα πει περίπου ότι και εγώ μου λέγανε, δεν διευκρίνησα, άκουσα, δεν διευκρίνησα, ξέρεις κάτι τέτοια.
και ότι παγιδεύτηκα κι εγώ, ήμουν ένα άτομο χωρίς δύναμη τότε, έπεσα κι εγώ θύμα των καταστάσεων, ξέρεις, κάτι τέτοια θα λέει το άτομο αυτό. Και τώρα ξύπνησα και δυναμώνω και μπορώ να ανταπεξέλθω, εγώ καιρός εδώ και με μια συνεργασία που θα κάνουμε μεταξύ μας μπορούμε να καταφέρουμε όλους αυτούς που μας εμπόδισαν να τους βγάλουμε έξω από τη ζωή μας, γιατί θα έχουμε κοινούς στόχους. Οπότε λέει ότι εγώ πήρα τα μαθήματά μου, έχω μαζέψει ενέργεια, ξαναλέω ξύπνησα, δυνάμωσα. Και ξέρω ότι άμα ενωθούμε εμείς οι δύο θα κάνουμε πάρα πολύ καλή δουλειά, μας λέει. Απ' την άλλη βέβαια θέλει να έρθει και ως αυτοκράτορας. Καλά, πάντα μας το βγάζει αυτό. Δεν θέλει να δείξει ότι είναι τόσο αδύναμος αυτή τη στιγμή. Θέλει να έρθει πάλι με δύναμη, θέλει να έρθει πολύ ισχυρός, δεν θέλει να χάσει το σεβασμό σου. Επίσης μπορεί να έχεις μεγάλη διαφορά ηλικίας με αυτό το άτομο, είτε προς τα πάνω είτε προς τα κάτω, να είναι μικρότερος ή μεγαλύτερος. Επίσης λέει γι' αυτό και μπορεί να είχατε πολλούς να μην σας θέλανε επίσης. Γενικά λέει εγώ τώρα ότι θα έχω τον έλεγχο και συγκεντρώνομαι σε αυτά που θέλουμε και οι δύο. Γιατί λέει στο παρελθόν η σκέψη μου ήταν λίγο παρορμητική και επηρεαζόμουν, είπαμε, πάρα πολύ από τους γύρω. Μπράβο, πήρε τα μαθήματα με τον πύργο, είναι πολύ σημαντικό αυτό και ξαφνικά λέει όπως αλλάξανε τα πράγματα στο παρελθόν μεταξύ μας, τώρα και μένα έγινε μία ανατροπή την οποία θα τη συζητήσετε και γίνανε αποκαλύψεις, οι οποίες αποκαλύψεις λέει με ξύπνησαν και κατάλαβα γιατί καταστράφηκαν τα θεμέλια που είχαμε εμείς στο παρελθόν. Αυτό μου έχει δημιουργήσει ένα χάος στο μυαλό μου για καιρό, ένα τραύμα και τώρα λέει είμαι έτοιμη να κάνω τις ριζικές αλλαγές. Μάλιστα. 10 ξύφη, άρα μας λέει με λίγα λόγια ότι προδίδεται αυτή τη στιγμή αυτό το άτομο, έχει προδοθεί ή θα προδοθεί με τα 10 ξύφη και έρχεται ένα επώδυνο τέλος στη ζωή του ή στη ζωή της. Θα λάβει πισόπλατες μαχαιριές από ότι έτσι, το ίδιο πράγμα είχε κάνει με εσάς. Θα έχει μία απώλεια και θα περάσει μια πολύ βαθιά κρίση που θα καταρρεύσει και μέσα από την κατάρρευση θα πάρει τα μαθήματα. Θα προδοθεί λοιπόν από κάποιους, αυτοί που υποτίθεται ότι στήριζαν αυτό το άτομο, το δικό σου, από αυτούς τους ίδιους θα προδοθεί και τότε εκεί θα είναι η δικαίωση δική σου και θα δει τι είσαι εσύ, αυτό που λέγαμε λίγο πριν, και τι είναι οι άλλοι. Με τη σελήνη, ακριβώς, είχαμε μια έκλειψη σελήνη στις 14, η επιρροή της είπαμε θα είναι πάρα πολύ μεγάλης διάρκειας, έχουμε και άλλη έκλειψη ηλίου στις 29, ένας χαμός γίνεται αυτό το μήνα, πράγματα κρυφά θα φανερωθούν και το λέει ξεκάθαρα και το άνοιγμα. Με την Πανσέλινο λοιπόν, με τη σελήνη, αυτό το άτομο λέει ότι μέχρι τώρα ζούσα μια ψευδαίσθηση, ήμουν ακριμμένος μέσα στον εαυτό μου, είχα τάσεις φυγής, δεν έβλεπα αυτό που έπρεπε να δω, ήταν όλα άγνωστα για μένα, δεν εμπιστευόμουν καν τη διαίσθησή μου που μου τα έλεγε ότι κάτι δεν πάει καλά. Ζούσα μέχρι τώρα σε μία σύγχυση με μυστικά, με συμπλέγματα, με αμφιβολίες. Γενικά έζησα πάρα πολύ δύσκολα πράγματα, λέει, που τώρα ξεκαθαρίζουν για να βγω κι εγώ στο τούνελ, να βγω από το τούνελ. Γι' αυτό με τους δύο ράβδους αποφασίσω, είναι ο καιρός και παίρνω την απόφαση για να κάνω τα πρώτα βήματα, να διαλέξω σε ποιο μονοπάτι θα πάω, εξού και το άρμα, ποιον δρόμο θα ακολουθήσω. Ήδη όμως μας έχει πει από την αρχή ότι θέλει να έρθει κοντά σε αυτό το άτομο παρόλα τα γεγονότα που έχουν συμβεί, γιατί είπαμε ότι τώρα θα υπάρξει δυνατότητα αρχικά και έχει μια δημιουργική σπίθα στο κεφάλι του για να διαλέξει και να σχεδιάσει το μέλλον το δικό σας. Γιατί δεύτερη φορά μας λέει ότι ήταν σε σκοτάδι, πέρα από την Πανσέλινο μας λένε και οι δύο ράβδοι το ίδιο πράγμα και λέει ότι εκεί που βρίσκεται δεν αισθάνεται καθόλου άνετα αισθανόταν μόνο σε σένα, μαζί σου και άνετα αισθάνεται μόνο με σένα, με την έννοια ότι εκεί που είναι θέλει να φύγει, δεν μπορεί να μείνει εκεί άλλο.
Και γι' αυτό με τον ακόλουθο Ξυφών μας λέει ότι ήρθε η στιγμή να κόψει κάποια πράγματα και να ξεκινήσει να επικοινωνεί μαζί σου σιγά σιγά. Βέβαια έχει δύο πράγματα εδώ, έχει και τον υπότιτο Ράβδον που μας είπε ότι θα βρει το θάρρος, υπότις Ράβδον θα βρει το θάρρος 3 πεντάκτηνα να ξυπνάει σιγά σιγά για να παλέψει για σένα. 2 Ράβδι να φύγει από τα σκοτάδια του, να πάρει επιτέλους τις αποφάσεις και με τον ακόλουθο Ξυφών να ξεκινήσουν, είπαμε, οι επικοινωνίες, οι οποίες θα προσπαθήσει με κάποιον τρόπο να προσαρμοστεί ή τέλος πάντων να προσαρμοστεί σε εσάς. Βέβαια εσείς δείχνει εδώ ότι θα έχετε μια επιφυλακή σε όλα αυτά, θα είστε σε επιφυλακή, αλλά έχετε και από την άλλη μια δίψα γνώση να μάθετε τι θέλει να σας πει αυτός ο άνθρωπος. Θα αρχίσει με αρκετή φλιαρία, θα έλεγα, να ανοίγει το στοματάκι και να λέει έγινε αυτό και αυτό, και οπότε εσείς από εκεί θα πάρετε τα δικά σας συμπεράσματα, θα βγάλετε για να δείτε, είπαμε, αν θα δεχτείτε αυτόν τον άνθρωπο πίσω. Μάλιστα, πάρα πολύ καλά μας τα λέτε εδώ. Και εμείς θα πάμε τώρα να κάνουμε κάποιες ερωτήσεις για να δούμε τι είναι όλο αυτό που μας βγάλατε με πιο πολλές λεπτομέρειες. Για πάμε να δούμε. Όχι, δεν θα πάρω αυτή, θα πάρω αυτή που είπα ότι θα ρωτάω με αυτή την τράπουλα. Λοιπόν, για πάμε να δούμε τώρα που μας λέει με την κάρτα της δικαιοσύνης, με την κάρτα που ήρθε η ώρα, οι νόμοι του σύμπαντος να γυρίσουν υπέρ σας και να δικαιωθείτε, αλλά εδώ βλέπεις ότι και εσείς νιώθετε λίγο περίεργα, ίσως νιώθετε και εσείς κάποιες ενοχές εδώ, μπορεί να σκέφτεστε ότι κάνατε και εσείς κάποια λάθη, για να δούμε, περίμενε, με το βασιλιά νερού. Δικαιώνεσαι λοιπόν με την απόλυτη αγάπη, με έναν βασιλιά που θέλει να σου δώσει την αγάπη του, να είναι αφοσιωμένο σε σένα, πολύ πιο όριμος από το παρελθόν, να ακούει αυτή τη φορά τη διαίσθηση και να είναι υποστηρικτικός μαζί σου, αλλά όχι έτσι απλά με ενσυνείδηση, δηλαδή να ξέρει ξεκάθαρα ότι έρχεται σε σένα να σε υποστηρίξει, κάτι που δεν έκανε στο παρελθόν, και στο παρελθόν είπαμε σου είχε φερθεί με ατιμία, ένα σκορπιός εδώ. Για να δούμε στα 7 πεντάκτηνα που μας λέει ότι έχετε τέλος πάντων μια βάση εσείς οι δύο. Για να δούμε. Βασίλισσα Πεντάκτηνων, πάρα πολύ ωραία, είστε μία γυναίκα, λέει, σταθερή, μία γυναίκα η οποία φροντίζετε όλους τους άλλους, έχετε μάθει έτσι και κάνατε πάρα πολύ υπομονή, γι' αυτό τη λέω αυτή τη Βασίλισσα Πινελόπη. Κάνατε λοιπόν πολύ υπομονή για να έρθει αυτή η αγάπη στη ζωή σας, αλλά τώρα πια ίσως έχετε κάνει και μια δική σας δουλειά ή σκέφτεστε να κάνετε μια δική σας δουλειά. Γενικά δείχνει ότι είστε άτομα που είστε γονείς και εργάζεστε ή δουλεύετε στο δημόσιο ή κάνετε μια δική σας δουλειά η οποία αποφέρει χρήματα. 10 ξύφη, μας λέει αυτό το άτομο ότι κάποιος τον προδίδει. Ναι, ήρθε η ώρα να γυρίσει ο τροχός. Ο τροχός είναι συνυφασμένος με την κάρτα της περίπου, της δικαιοσύνης. Ο τροχός, γυρίζει ο τροχός λοιπόν και η τύχη έρχεται προς το μέρος σας. Άρα λοιπόν κάτι θα ακούσετε για αυτό το άτομο, ότι κάτι δεν πάει καλά στη ζωή του και εκεί θα καταλάβετε ότι όλα είναι γραμμένα που λένε και η κύκλη της ζωής, η μοίρα, τα φέρνει έτσι το σύμπαν, γιατί το σύμπαν είπαμε έχει τον έλεγχο. Το σύμπαν τι έχουμε πει, ότι είναι το μυαλό σου. Άρα αν αλλάξεις το μυαλό σου και δυναμώσεις, εσύ έχεις τον έλεγχο και γυρίζεις τα πάνω κάτω. Κάρμα λέγεται και έρχονται αυτές οι προδοσίες που θα βιώσει αυτό το άτομο ή ότι βιώσει που θα τον φέρει σε εσένα, είναι απρόσμενα γεγονότα. Ίσως και εσύ δεν τα περιμένεις αυτά τα γεγονότα τόσο συνταρακτικά που θα συμβούν. Η εγκράτεια εδώ, για να δούμε τι μας λέει, βγαίνει η Βασίλισσα του νερού. Ένα απίστευτα καρμικό ζευγάρι σε ό,τι αφορά την αγάπη. Και πριν σου έλεγα ότι είσαι μια γυναίκα, ειδικά
πολύ φιλέσπραχνη, πολύ ζεστή, μια γυναίκα που ενδιαφέρεται, μια γυναίκα θεραπεύτρια, υποστηρικτική, με ενσυναίσθηση, μια γυναίκα η οποία κάνει τα πάντα για τους άλλους. Αυτή η γυναίκα κάποια στιγμή έπρεπε να κάνει και κάτι για αυτήν, έτσι δεν είναι? Αυτή η γυναίκα λοιπόν και αυτός ο άντρας είναι το απόλυτο ζευγάρι. Ένας καρκίνος εδώ. Είναι ένα απόλυτο ζευγάρι που αυτοί και οι δυο, άμα θα δεις πίσω η θάλασσα, είναι φουρτουνιασμένοι. Προφανώς τώρα θα έρθει σε μια ηρεμία. Γιατί είπαμε ότι ίσως και οι δυο σας νιώθετε τύψεις. 8 ξύφη, νιώθει πάρα πολλές τύψεις αυτός, μία ανασφάλεια, αλλά με τον άσο των πεντάκτηνων στο παρελθόν είχε ανασφάλεια, μάλλον είχε χάσει κάποια χρήματα από το δικό του μυαλό, έκανε κάποιες λάθος κινήσεις αυτό το άτομο και τώρα λέει ότι με τον άσο των πεντάκτηνων ότι μία ευκαιρία στα επαγγελματικά κάτι πέτυχε, μία προαγωγή πήρε, γενικά έχει τώρα πιο σταθερή ενέργεια και επίσης λέει ότι θα σου φέρει ευημερία και τα βλέπει τελείως διαφορετικά τα πράγματα σε ό,τι αφορά την ασφάλεια της σχέσης σας. Μάλιστα. Πάμε να δούμε στα 10 πεντάκτηνα τι βγάζει, γιατί αυτή η κάρτα είναι γάμος και όλα αυτά. Ακόλουθος κυπέλων, μάλιστα. Έχει πολύ μεγάλα όνειρα για εσάς, φέρθηκα λέει ήμουνα πολύ αφελής και πολύ αθώος στο παρελθόν, με έκανα βλακής γιατί ήμουνα ένα όριμο παιδί. Πάλι μας λέει ότι δεν άκουγε τη διαίσθηση, είχα λέει και περιέργεια, γενικά το κεφάλι μου πετούσε στα σύννεφα, δεν πατούσα γερά στη γη. Είχα περιέργεια για κάποια πράγματα που έζησε και είπαμε ότι τα διαχειρίστηκε εξαιρετικά ανώριμα, εξαιρετικά... Είναι μια όμορφη λέξη το εξαιρετικά, αλλά αυτός δυστυχώς, αυτό το άτομο μας την χάλασε αυτή τη λέξη, γιατί όλη αυτή η ανοριμότητα σας έφερε εσάς περίεργη ενέργεια και είχατε πει ότι αυτό το άτομο δεν ξέρω αν ποτέ θα διορθωθεί. Για να δούμε με την Πανσέλινο όμως εδώ, γιατί η αλήθεια είναι ότι όταν υπάρχει Πανσέλινος έχουμε ένα πρόβλημα με τον κόσμο. Βλέπεις ένα φίδι, σας είχε αγκαλιάσει τη σχέση σας, ήταν επάνω σας ένα άτομο το οποίο μπορεί να είχε σχέση με το εξωτερικό και γενικά είναι μία κάρτα του κόσμου που για δεύτερη φορά λέτε στο άνοιγμα ότι θα φύγουν τα εμπόδια και θα νιώσετε και εσείς και αυτός και οι δύο το λέτε αυτό, ότι ανήκετε κάπου. Εκπλήρωση λοιπόν, ολοκληρώνεται ένας κύκλος και γίνεται μια ενσωμάτωση σε ένα καινούριο ταξίδι στον κόσμο και οι δυο σας θα βλέπετε μια μεγαλύτερη εικόνα για εσάς τους δύο, θα εξελιχθείτε, όλο αυτό έγινε για να εξελιχθείτε και λέει ότι έρχεται θα νιώθετε και οι δυο γεμάτοι ο ένας από τον άλλο και έχετε κάνει και οι δυο την αυτοξιολόγησή σας. Πάμε να δούμε με τους 4 ράβδους που είναι το σπίτι μας αρχικά και κάποιος επιστρέφει 4 ράβδοι. 6 κύπελα επιστρέφει λοιπόν, γιατί με τα 6 κύπελα, γιατί νοσταλγείτε και οι δύο ένας τον άλλον το παρελθόν σας, έχετε μεγάλες αναμνήσεις οι δυο σας, είστε δώρο επίσης ο ένας για τον άλλον και αυτή η επανένωση θα γίνει με καθαρότητα, μέσα από θεραπεία και θα απολαύσετε ο ένας τον άλλον, γιατί είπαμε ότι έχετε μεταξύ σας μια συναισθηματικότητα η οποία είναι πάρα πολύ, είστε και οι δυο βασικά πολύ συναισθηματικοί. Από ό,τι βλέπω έχετε πολλές κάρτες του νερού, 1, 2, 3, 4, 5, έτσι βλέπω μάνι, 5 κάρτες του νερού, οι οποίες μας δείχνουν πόσο ευαίσθητοι άνθρωποι είστε και οι δύο. Με τον πύργο λοιπόν, μας λέει ότι αυτό το άτομο θα πάρει κάποια μαθήματα. Μας λέει λοιπόν, πριν μας έβγαλε τα 10 ξύφη, τώρα μας βγάζει τα 7 ξύφη, τα μαθήματα που θα πάρει είναι μια προδοσία. Θα τον εξαπατήσουν και ναι, θα βιώσει μια εξαπάτηση λοιπόν και μάλιστα θα δει ότι οι άνθρωποι γύρω του έχουν στρατηγική στο να έχουν πονηριά με στρατηγική, κούτο πονηριά το λέω εγώ αυτό,
Επίσης κάτι του έχουν κλέψει, μπορεί να μην είναι υλικό, μπορεί να είναι κάτι άλλο, αλλά είναι μια κλοπή. Φέρθηκαν με ατιμία τα πρόσωπα γύρω του, πολύ, πολύ δύσκολη ενέργεια και αυτός ο άνθρωπος το αντιλαμβάνεται, είπαμε γι' αυτό νιώθει και τύψεις με τα 9 ξύφη. Το αντιλαμβάνεται τώρα γιατί με τη μεγάλη αίρια που πήρε τα μηνύματα, ειδικά με αυτή τη νέα σελήνη, ξαναλέω, με την Πανσέλινο, συγγνώμη, που είχαμε στις 14, πήρε λοιπόν τα μηνύματα γιατί λέει ότι τώρα έλαβε ιερή γνώση, μια θεϊκή, θηλυκή γνώση, μια ενέργεια που τον έκανε αυτόν τον άνθρωπο να γνωρίσει τον εαυτό του, να καταλάβει το υποσυνείδητό του, ανέβηκε πνευματικότητα, έχει ανώτερη ενέργεια, μια εσωτερική φωνή την οποία την έστειλες εσύ αυτή την εσωτερική φωνή με τον διαλογισμό προσευχή που τυχόν κάνεις. 3 πεντάκτηνα είπαμε ότι θα συνεργαστείτε μεταξύ σας γιατί πρέπει αυτός ο άνθρωπος να φύγει από τα 7 κύπελα. Δηλαδή, στο παρελθόν είπαμε ότι έκανε επιλογές με λάθος κρίσεις, με θολωμένο μυαλό, πολλές επιλογές νόμιζε ότι είχε, με ψευδαισθήσεις και χαμένες ευκαιρίες. Αναποφασιστικότητα και μια αταξία στη ζωή σας έφερνε αυτή η κατάσταση. Σε αυτό λοιπόν θα συνεργαστείτε γιατί καταλαβαίνει ότι εσείς είστε το σωστό, ενώ στο παρελθόν έτσι πως είχαν γίνει τα πράγματα νόμιζε ότι εσείς είστε, ότι παίζατε θέατρο εσείς. Κατά κάποιον τρόπο έτσι νόμιζε γιατί κάτι τέτοιο του είχαν βάλει στο κεφάλι. Με το άρμα έρχεται, εντάξει, έρχεται σε σένα, έρχεται στα 2 κύπελα, εντάξει τώρα παιδιά, οκ. Έρχεται λοιπόν στα 2 κύπελα, ξανά θα σου μιλήσω για ενωμένη αγάπη, αμοιβαία έλξη, ρομαντική αγάπη, σύνδεση, αμοιβαίο σεβασμός, κάτι που δεν υπήρχε στο παρελθόν. Ενώνεται αυτή η αγάπη μέσα από, μέσα από πολύ στενούς δεσμούς και αυτή η ενότητα δεν πρόκειται να φύγει, να σταματήσει ποτέ, έστω και οτιδήποτε είναι αυτό που σας χωρίζει, είτε είναι φιλετικό, είτε είναι θρησκευτικό, το οτιδήποτε. Είστε ο ένας για τον άλλον. Υπότης ράδων, για να δούμε αυτός ο υπότης που μας λέει ότι θα βρει το θάρρος για να έρθει κοντά σου, ακριβώς με τα 6 πεντάκτηνα να σου επιστρέψει αυτό που σου πήρε. Γιατί λέει στο παρελθόν, πήρες κάποια ψίχουλα από αυτόν τον άνθρωπο, τώρα είναι ένα δούνε και λαβίν, βοήθεια λοιπόν, έρχεται βοήθεια από το σύμπαν για να δείξει αυτός ο άνθρωπος την πραγματική γενοοδορία που έχει και μαθαίνει πώς να μοιράζει τον πλούτο το συναισθηματικό στη δική μας περίπτωση, να σε υποστηρίξει, να έχετε είπαμε μια δική σας κοινότητα και γιατί όχι να σας βοηθήσει και υλικά από τη στιγμή που μας το παίζει και αυτοκράτορας εδώ, γιατί θέλει να έρθει και σαν αυτοκράτορας, μην το ξεχνάς. Με τα 8 πεντάκτηνα λέει έκανα πάρα πολύ σκληρή δουλειά για να καταλάβω τι γίνεται. Έχω γίνει καλύτερος άνθρωπος λέει τώρα, έχω βάλει και εγώ υψηλά στάνταρ στον εαυτό μου και θα είμαι αφοσιωμένος. Θα έχουμε μια επισημοποίηση εδώ της σχέσης μέσα από πολύ σκληρή δουλειά που έκανε αυτός ο άνθρωπος και ανέπτυξε, είπαμε, τη διαίσθηση που κατάλαβε ότι γινόταν πάρα πολλά πράγματα λάθος στη ζωή σας του, οπότε τώρα θα γίνει πολύ πιο αφοσιωμένο σε εσάς. Με τους 2 ράβους είπαμε περιμένει να πάρει τις αποφάσεις. Καλά, είναι συγκλονιστικό, τώρα θα δεις τι μένει. Παίρνει τις αποφάσεις ακόλουθος ξυφών, είπαμε θα κάνει μία επικοινωνία και μας σταματάει το άνοιγμα στο άρμα που ήταν η πρώτη κάρτα που ξεκινήσαμε. Δηλαδή, τόσο λέω, πάντα θα βλέπεις τι κάρτες βγαίνουν για να δεις πόσο συγκλονιστικά σου απαντάνε οι κάρτες. Μας σταματάει λοιπόν στο άρμα που είναι, είπαμε, ένα μαύρο άλογο, ένα άσπρο άλογο στη συγκεκριμένη τράπουλα, αλλά και σε αρκετές που μας δηλώνει αυτό το εξής, το άρμα. Το άρμα είναι δράση. Δράση για επιτυχία. Δεν θα αφήσει κανέναν να το σταματήσει, μόνο μπροστά σταματάει γιατί είπαμε ότι έχει έλεγχο της κατάστασης και αυτό του έχει φέρει μια αποφασιστικότητα για να είστε μαζί. Όσο και επίπονο χρειάζεται να είναι, όσο υπομονή να πρέπει να κάνει.
Όσο και να πονέσει, λέει αυτός ο άνθρωπος, εγώ λέει θα κάνω τα πάντα για να έρθω στη ζωή σου, να τα γυρίσω όλα με τον τροχό, να τα φέρω τα πάνω κάτω, κάτι με το εξωτερικό μου βγάζεις πάντα. Έχουμε έναν άσο, περίμενε, δεν θυμάμαι αν έχουμε άλλον, έχουμε έναν άσο που είναι των πεντάκτηνων, είναι μια πύλη επανασύνδεσης με τα 6 κύπελα, μια ολοκλήρωση, βλέπεις εδώ οι εχθροί φεύγουν από τη ζωή σου, μπορεί να φεύγουν και να πάνε αυτοί στο εξωτερικό, γενικά φεύγουν. Αυτός ψάχνει τον τρόπο και θα τον βρει τον τρόπο να κάνει την επικοινωνία. Μία επικοινωνία που θα γίνει πάντα σου λέω με κάπως περίεργο τρόπο στην αρχή. Βασικά εσύ θα είσαι λίγο, ξέρεις, θα περιμένεις κάπως, έχεις μια επιφύλαξη ρε παιδί μου, εντάξει, αλλά το ζήτημα είναι ότι έχεις και εσύ βαθιά συναισθήματα για αυτό το άτομο, οπότε θα καταλάβεις αμέσως ουσιαστικά αν έχει αλλάξει αυτός ο άνθρωπος, το καταλαβαίνεις αυτό το άτομο, εσύ καλύτερα από όλους μας φυσικά, και οπότε θα δεις με τις κινήσεις αυτές που θα κάνει, πού θα οδηγήσει αυτή η κατάσταση. Γενικά όμως δείχνει εδώ να οδηγεί στο πάνω κάτω τη ζωή σου με πολύ γρήγορο ρυθμό κιόλας, με το άρμα και τον τροχό και τη δικαίωση, και μία βασίλισσα από πάνω που λέει ότι άξιζε τον κόπο να περιμένει αυτή η Πινελόπη. Άξιζε λοιπόν τον κόπο που περίμενε και έρχεται στη ζωή της κάποιος να τη φροντίσει, να είναι εκεί για αυτήν και για τα μέλη της οικογένειάς τους, και μάλιστα τώρα αυτή η γυναίκα θα δει και με πρακτικό τρόπο ότι ο άνθρωπος που έρχεται στη ζωή της θα είναι γενναιόδωρος και θα είναι πολύ καλός γονιός όπως και η ίδια, και θα εργαστούν και οι δύο για τους κοινούς στόχους που λέγαμε, και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μια φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά. Εάν σου άρεσε κάνε like, αν δεν έχεις κάνει εγγραφή κάνε εγγραφή, και θέλεις βέβαια αν θέλεις πρώτα. Αν τα κάνεις όλα αυτά, πάτα στο σημείο που λέει το κουδουνάκι για όλες τις ειδοποιήσεις, να ειδοποιείσαι στην περίπτωση που είναι Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή 9 η ώρα, για να σου έρχεται ειδοποίηση ότι ανέβηκε το βίντεο. Αν θέλεις, ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 γίνεται ένα 2ωρο περίπου live. Έτσι, και εγώ θα χαρώ να σε δω και εκεί στην παρέα μας, και εύχομαι τα καλύτερα και εύχομαι όλα να πάνε καλά πάρα πολύ γρήγορα, και μάλιστα το άνοιγμα το συγκεκριμένο μας το λέει αυτό με το άρμα και τον τροχό, και οι δύο κάρτες μας μιλούν για γρήγορη κίνηση, και εγώ σου το εύχομαι μέσα από την καρδιά μου.